Κεφάλαιο Κύριοι, δούλοι, εξουσία και κυριαρχία. Ίσως η πιο περιεκτική περιγραφή, κατ' εμέ τουλάχιστον και όπως εγώ έχω διαβάσει τον Νίτσε, είναι ο Κύριος. Είναι αυτός που διαφοροποιείται. Και ο δούλος μπορεί να διαφοροποιηθεί κι ας είναι πνιγμένος μες στη μάζα. Η διαφορά είναι η εξής: ότι ο Κύριος διαφοροποιείται αυτοκαταφάσκοντας. Αναγνωρίζει τις προσωπικές του αξίες και με βάση αυτό διαφέρει. Δηλαδή, λέω ότι εμένα μου αρέσει η λογοτεχνία, δεν μου αρέσει να παίζω μπάσκετ, μου αρέσει να πηγαίνω εκδρομές. Είμαι αυτό που είμαι. Εσένα σου αρέσουν οι διακοπές στο βουνό και εμένα δεν μου αρέσουν. Εγώ λοιπόν διαφοροποιούμε, γιατί η διαφοροποίησή μου από εσένα είναι απότοκος του ότι γνωρίζω αυτά που μου αρέσουν. Άρα έχω το γούστο μου και διαφοροποιούμε από εσένα, επειδή το δικό σου γούστο δεν συμφωνεί με το δικό μου. Ο δούλος, αντίθετα, μπορεί να διαφοροποιηθεί με μια άλλη λογική. Ότι επειδή δεν του αρέσει αυτό που εσένα σου αρέσει, φτιάχνει το δικό του γούστο. Το γούστο του ετεροπροσδιορίζεται. Ο δούλος, αντίθετα, μπορεί να διαφοροποιηθεί με μια άλλη λογική. Ότι επειδή δεν του αρέσει αυτό που εσένα σου αρέσει, φτιάχνει το δικό του γούστο. Το γούστο του ετεροπροσδιορίζεται. Άρα η διαφοροποίησή του είναι ετεροπροσδιοριστική, ενώ του Κυρίου η διαφοροποίηση είναι αυτοπροσδιοριστική. Αυτή, θα λέγαμε, είναι η πιο περιεκτική βασική διαφορά. Εάν υπάρχει διαχωρισμός, γιατί όντως στον δούλο μπορεί να μην υπάρχει καν ένας διαχωρισμός. Τώρα, στο επίπεδο του νεοφιλελεύθερου, ο Νίτσε έκανε μια πολύ σκληρή κριτική και στον καπιταλισμό. Στον καπιταλισμό της εποχής του, βεβαίως, που ήταν αρκετά πρώιμος, αλλά την έκανε στην έννοια του χρήματος, του εμπορίου κτλ. Ποια είναι αυτή η κριτική? Είναι η κριτική της κουλτούρας, δηλαδή η κουλτούρα της εποχής του. Όλα τα επιτεύγματα αυτά δημιουργούσαν αγκυλώσεις, γι' αυτό που ο Νίτσε θεωρούσε ελεύθερο πνεύμα. Αυτοί που θα φθονούσαν επίσης το νεοφιλελεύθερο, για τον Νίτσε θα ήταν 100% δούλοι. Ο άλλος όμως δεν θα ήταν κύριος. Για τον Νίτσε, καταρχάς, η έννοια της κυριαρχίας πάνω στον άλλον δεν έχει να κάνει με την έννοια της αφέμαξης του άλλου. Έχει να κάνει καθαρά με μία σχέση, όπως συμβαίνει στις διαπροσωπικές μας σχέσεις, που αναγκαστικά υπάρχουν κυρίαρχοι και κυριαρχούμενοι. Αλλά αυτή η κατάσταση δεν είναι στατική. Θα λέγαμε δηλαδή ότι εδώ πάμε πιο πολύ προς αυτό που ο Φουκώ εξήγησε καλύτερα. Ότι υπάρχει εξουσία, αλλά δεν υπάρχει κυριαρχία. Δηλαδή η εξουσία είναι πραγματικά μια δυναμική σχέση που αναπόφευκτα εναλλάσσεται. Δεν μπορούμε κάθε στιγμή να είμαστε ίσοι. Από μια ερωτική σχέση μέχρι μια φιλική σχέση ή σε ένα σύνολο ανθρώπων. Πάντα υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι μια δεδομένη στιγμή έρχονται από πάνω, γιατί έτσι είναι η συγκυρία. Βγήκαν μπροστά γιατί κάτι ξέρανε καλύτερα να κάνουν. Το θέμα είναι αυτό να μην παγιώνεται. Για έναν νεοφιλελεύθερο λοιπόν, με τους πολιτικούς όρους που σήμερα γνωρίζουμε, δεν ισχύει αυτό. Μιλάμε για μια εκμετάλλευση, μια απομίζηση πληθυσμών με νόμους, με ασφαλιστικές δικλείδες, με δυνάμεις καταστολής που θα διαφυλούν αυτήν την απομίζηση. Με διαπραγματεύσεις και νομοσχέδια τα οποία θα αγκυλώσουν ολόκληρους λαούς. Αυτό δεν είναι για τον Νίτσε μια ευγενής αξία, μια ευγενής πρακτική ενός κυρίου. Είναι πάλι
μία κατάσταση αποσύνθεσης. Για τον Νίτσε το πνεύμα του Κυρίου είναι οι ευγενείς δυνάμεις οι οποίες δημιουργούν, συνθέτουν. Οι δυνάμεις ιδουλικές είναι αυτές που αποσυνθέτουν αυτό που πολεμάνε. Για τον Νίτσε, λοιπόν, ο φιλελευθερισμός, τολμώ να πω, ότι είναι μια δύναμη που αποσυνθέτει, που κατατρώει, είναι μια δουλική δύναμη. Μια δουλική δύναμη η οποία μπορεί να βρίσκεται σε ένα ανώτερο επίπεδο δουλικότητας από μια δουλική δύναμη των λαών που θα τον υποστούν. Αλλά να κάνουμε και μία άλλη διευκρίνηση. Για τον Νίτσε, οι λαοί που βρίσκονται σε αυτή τη δεινή κατάσταση, οι εκμεταλλευόμενοι, είναι κατακριτέοι όχι γιατί αυτό καθεαυτό βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση. Είναι επειδή δεν κάνουν, κατά τον Νίτσε, τίποτα για να εξεγερθούν ως πνεύματα απέναντι σε αυτό. Δηλαδή, η σκληρή κριτική του Νίτσε για τον άνθρωπο είναι γιατί βλέπει πως θα μπορούσε να είναι, πως θα έπρεπε να είναι και δεν είναι. Δεν σε κρίνει τόσο για αυτό που είσαι, αλλά για αυτό που είσαι χωρίς να προσπαθείς να γίνεις αυτό που θα έπρεπε να γίνεις. Η κριτική του δεν είναι μια μοχθηρή και γεμάτη μίσος κριτική. Είναι μια κριτική σκληρή, μια κριτική με αγάπη θα μπορούσε να πει κάποιος, αλλά με μεγάλη σκληρότητα. Κεφάλαιο Νίτσε εναντίον αναρχισμού. Ο Νίτσε αποδίδει στους αναρχικούς μνησικακία. Για τον Νίτσε είναι ένας πολύ αρνητικά φορτισμένος όρος στη φιλοσοφία του. Αποδίδει μηδενισμό. Αυτό θα μπορούσε να έχει και τη θετική του πλευρά, γιατί η μεταστοιχίωση των αξιών είναι το επόμενο βήμα του μηδενισμού, ώστε να γίνει από αρνητικός θετικός. Για τον Νίτσε δεν ισχύει αυτό για τους αναρχικούς, οπότε τους προσάπτει κακή συνείδηση, ένας άλλος όρος του Νίτσε, και δουλικότητα. Αυτά νομίζω είναι η σύνοψη των κατηγοριών του Νίτσε για τους αναρχικούς. Νομίζω ότι όλες αυτές οι κατηγορίες μπορούν να ανατραπούν και οι 4, τουλάχιστον σε μεγάλο επίπεδο θεωρίας. Σε πράξεις πολλά πράγματα δικαιώνουν τον Νίτσε, ας είμαστε ειλικρινείς. Πάντα εμείς με την έννοια της πολιτικής θεωρίας και από το οποιοδήποτε κινηματικό μας μετερίζει, έχουμε στο μυαλό μας αρκετά έντονα και ξεκάθαρα τις διαχωριστικές γραμμές των σοσιαλιστικών ρευμάτων. Δηλαδή, όταν λέμε αναρχισμό και κομμουνισμό, για πολλοί κόσμο μπορεί να είναι η νύχτα με τη μέρα σε ένα βαθμό, όταν κάνουμε μια πιο εσωτερική συζήτηση. Ο Νίτσε πρέπει να σκεφτούμε ότι αυτά τα πράγματα τα έχει λίγο θολά. Με τους αναρχικούς της εποχής του δεν είχε καμία συνομιλία σε εισαγωγικά φιλοσοφική. Θα έλεγα ότι αυτό που έχει στο μυαλό του για τον αναρχισμό είναι ένα εξωτερικό περίβλημα και είναι ένα περίβλημα θολών αξιών. Δεν είναι λάθος, έχει απλά μια πιο χονδρική, ίσως και χοντροκομμένη προσέγγιση. Κεφάλαιο Νιτσεϊκή σκέψη και εθνικοσοσιαλισμός. Σίγουρα η αλληγορικότητα του έργου του Νίτσε, ο υπεράνθρωπος, σε πρώτο επίπεδο είναι μια πάρα πολύ ανοιχτή ερμηνεία. Οπότε, εγώ θα έλεγα ότι ο Νίτσε είπε το εξής, ότι ο προοπτικισμός είναι ένα άλλο πράγμα, που είναι άλλο ένα σημαντικό στοιχείο στη φιλοσοφία του και συχνά συγχύζεται με τον σχετικισμό. Όμως λέει ότι εγώ δεν είμαι σχετικιστής. Πιστεύω ότι υπάρχουν πάρα πολλές ερμηνείες για κάθε πράγμα. Δεν πιστεύω όμως ότι όλες οι ερμηνείες είναι εξίσου καλές και θεμιτές. Το ίδιο ισχύει και για το έργο του.
υπάρχει και η φασιστική και η φιλελεύθερη ερμηνεία για το έργο του, όπως υπάρχει και μία πιο αναρχική ερμηνεία από μένα. Και στο μέλλον από άλλους μπορεί να αναπτυχθεί και καλύτερα. Το θέμα είναι ότι εγώ, από τον τρόπο που διάβασα τον Νίτσε, νομίζω ότι αν προσπαθήσουμε να ενοποιήσουμε τη φιλοσοφία του και άρα να προσπαθήσουμε να κάνουμε μια σαρωτική, ενδελεχή εξέταση όλων των βασικών φιλοσοφικών όρων, όχι αποσπασματικά, ούτε ο φιλελευθερισμός, νέο φιλελευθερισμός σε παρένθεση, ούτε ο φασισμός μπορούν να φτάσουν στο ικανοποιητικό επίπεδο που θα μπορούσε να φτάσει μια αναρχική προσέγγιση στον Νίτσε. Γιατί συμβαίνει αυτό? Για τους μεν νεοφιλελεύθερους θα λέγαμε ότι οι αξίες τους παρά είναι ηλιστικές για τον Νίτσε. Είναι αξίες του κόσμου που εκείνος θέλει να πολεμήσει. Είναι αξίες που κρύβουν και καταστροφή, όχι μόνο οποιαδήποτε δημιουργία. Και η δημιουργία αυτή πάλι έχει να κάνει με μια υποδούλωση σε κάτι άλλο, στο χρήμα, στην καριέρα κλπ. Για τον δε φασισμό είναι τραγωδία. Ο ναζισμός πήρε πράγματα και τα απομόνωσε όχι απλά από τη γενικότερη φιλοσοφία, τα απομόνωσε από το ίδιο το κείμενο. Δηλαδή πήρε όρους όπως το ξανθό κτήνος, τον υπεράνθρωπο, την κριτική για τους Εβραίους. Ενώ υπάρχουν κείμενα που θαυμάζει τους Εβραίους, ο Ζαρατούστρα, και από την άλλη συχαίνεται τους Γερμανούς. Ο Ζαρατούστρα κοροϊδεύει το Deutschland, über alles. Νησάφι λέει πια με αυτό το πράγμα. Επίσης έρχεται σε σύγκρουση με την αδερφή του, η οποία έχει παντρευτεί έναν αντισημίτη Γερμανό. Της έλεγε ότι δεν ήθελε να συναναστρέφεται με αντισημίτες, γιατί είναι το καρκίνωμα των Γερμανών. Ο ίδιος έλεγε «Εγώ δεν είμαι Γερμανός, είμαι Ευρωπαίος». Είναι η περίοδος που πρακτικά έχει απαρνηθεί τη γερμανική του υπηκοότητα. Είναι άπατρης πρακτικά, μέχρι να πάρει την ελβετική υπηκοότητα. Θεωρεί τους εθνικιστές Γερμανούς ευτελέστατους. Τους θεωρεί τυποτένιους, μέρος της κουλτούρας που αντιπολεμά. Θεωρεί τη συζήτηση περί γερμανικής ράτσας, βιολογικής καθαρότητας και γερμανικού πολιτισμού, με την έννοια που αυτοί το επικαλούνται, μία συζήτηση που δεν έχει τίποτα να προσφέρει στην κουλτούρα που αυτός ευαγγελίζεται και που θα πάει μπροστά τον άνθρωπο. Τον Βάγνερ, που πολύ στην αρχή τον αγάπησε, μετά τον μίσησε για τη στροφή που έκανε στον χριστιανισμό, αλλά και τον θεώρησε πια συνεχιστή αυτών των αντισημιτικών και λοιπών ιδεών. Και απ' την άλλη μεριά πραγματικά εξυμνεί σε πολλά σημεία το μυαλό των Εβραίων τις αξίες που ναι μεν διαφωνεί με αυτές, αλλά θεωρεί τους Εβραίους έναν λαό που ήταν γεννήτορας αξιών. Υπάρχει ένα χάος μεταξύ των όσων ευαγγελίζεται ο Νίτσε και του ναζισμού. Δηλαδή, ο υπεράνθρωπος του Νίτσε δεν είναι ο βιολογικά καθαρός που θα πατήσει τους πάντες κάτω από την μπότα του. Είναι ίσα ίσα αυτός που θα ξεχυλίζει αποδοτικότητα, αποδημιουργικότητα. Είναι αυτός που δεν έχει κανένα πρόσημο φυλής οικονομικής κατάστασης. Οι αριστοκράτες για τον Νίτσε δεν είναι αριστοκράτες από την καταγωγή, είναι αριστοκράτες στο πνεύμα. Άρα ο κάθε ένας μπορεί να γίνει αριστοκράτης στο πνεύμα. Είναι αυτός ο οποίος έχει ένα πνεύμα ελεύθερο. Πώς θα έχεις ένα πνεύμα ελεύθερο όταν θα έχεις έναν αρχηγό και θα είσαι πρόβατο? Δηλαδή, οι Γερμανοί της εποχής του για τον Νίτσε, ειδικά αυτοί που ευθυγραμμίζονταν με το κάλεσμα στην εθνικιστική τρέλα, ήτανε άλλη μία αγέλη. Δεν διέφερε σε ουσιαστικό βαθμό από την αγέλη των σοσιαλιστών ή των χριστιανών που κατηγορούσε.
Ήταν ακόμη μία μάζα η οποία αυτοβαυκαλιζόταν, αναπαρήγαγε φοβίες, ετεροπροσδιοριζόταν, δημιουργώντας έναν εχθρό ο οποίος λεγότανε Γάλλος, λεγότανε Εβραίος, λεγότανε μη Γερμανός. Υπήρξε μια μεγάλη προσπάθεια από τους Ναζί με ειδικές επιτροπές και όχι μόνο για τον Νίτσε αυτό, αλλά για όλη την αφρόκρεμα, τον Καντ, τον Χέγγελ, να κόψουν και να πάρουν αυτά τα στοιχεία που θα προμόταραν τον γερμανισμό. Νομίζω το μεγαλύτερο σε εισαγωγικά χειρουργείο έπεσε στον Νίτσε.